Κυρίες και κύριοι, αγαπητές φίλες και φίλοι, απόψε είναι 9 Μαΐου του 2023. Είμαι εκτός Αθήνας, οπότε μπορεί να έχουμε δεν υπάρχει το γνωστό φόντο, μπορεί να έχουμε κάποια προβλήματα, ζητάμε την κατανόησή σας, αλλά βρίσκομαι εκτός Αθήνας για προσωπικούς λόγους και για επαγγελματικούς. Έχουμε ραντίσματα στις ελιές, έχουμε καταστροφέα των χορταριών, έχουμε προετοιμασία. Για να περιμένεις τον Νοέμβρη να πάρεις ελιές πρέπει να κάνεις κάποια πράγματα. Οπότε είμαστε και σε αυτή τη διαδικασία. Στο Σουδάν συνεχίζονται οι προσπάθειες για εξέβρεση μιας ειρηνικής λύσης σε αυτό το μεγάλο πρόβλημα. Είδα πριν από λίγο ότι ο Ερντογάν μέσα σε όλο αυτό το τραγέλαφο που ζει στη χώρα του προσπαθεί να παίξει διαμεσολαβητικό ρόλο, γιατί είναι αλήθεια ότι με τον Μπεσίρ η Τουρκία είχε ένα ρόλο στο Σουδάν. Ο Μπεσίρ που ήταν καταζητούμενος από το Διεθνές Ποινικό Δικαστήριο, ο Ερντογάν τα έγραψε στα οθωμανικά του τα παπούτσια και τον δέχθηκε και συναντήθηκε μαζί του και δεν υπολόγισε κανέναν από αυτούς που τον θεωρούσαν εγκληματία πολέμου. Εν πάση περιπτώσει, υπάρχουν σοβαρά προβλήματα, όπως είπαμε, ίσως ακόμα και 30 από τα 45 εκατομμύρια κατοίκων να αντιμετωπίσουν επιστημιστικό πρόβλημα, ενώ υπάρχει και ανθρωπιστικό πρόβλημα με τα εκατοντάδες χιλιάδες ανθρώπους που καταφεύγουν σε άλλες χώρες, όπου εκεί, όπως αντιλαμβάνεστε, όλες οι χώρες είναι φτωχές, δεν μπορούν να ανταπεξέλθουν στα προβλήματα και να ικανοποιήσουν τις ανάγκες εκατοντάδων χιλιάδων προσφύγων που καταφεύγουν στις γειτονικές χώρες. Ακούστε, επειδή διαβάζω κάποια σχόλια και εδώ, αλλά και σε βίντεο δικά μας που αναρτώνται σε άλλους χώρους. Ορισμένοι αμφισβητούν το γεγονός ότι θα γίνει αντεπίθεση και μάλιστα το προχωρούν το θέμα και λένε ότι όλο αυτό είναι ένα παραμύθι των Ουκρανών για να εξασφαλίζουν και περισσότερα όπλα, τα οποία μετά τα πουλάνε, και περισσότερα χρήματα από τους δυτικούς, περισσότερα υποστήριξη. Νομίζω ότι δεν πρέπει να λέμε να γράφουμε τέτοια, και καταναλώνεται και χρόνο. Χρησιμοποιήστε το χρόνο, συγγνώμη που το λέω δηλαδή, αλλά κάπως πιο παραγωγικά, να διαβάσετε, να μάθετε, ακούστε μια μουσική άμα θέλετε, Τσαϊκόφσκι να σας χαλαρώσει. Δεν μπορεί να τρώμε το χρόνο τώρα, είτε να γράφετε τέτοια, να τα διαβάζουμε και να... Η αντεπίθεση είναι γεγονός ότι ήδη έχει αρχίσει. Δεν είναι μια μέρα θα ξεκινήσουν οι 12 ταξιαρχίες όλες μαζί να κάνουν αντεπίθεση σε ένα μέτωπο χιλιόμετρο, δεν γίνεται αυτό. Αντεπίθεση υπάρχει σχέδιο, στο σχέδιο αυτό παίζουν πρωταγωνιστικό ρόλο οι δυτικές χώρες και οι σύμβουλοι που έχουν και στην Ουκρανία και οι μυστικές υπηρεσίες, και στη συγκρότηση της δύναμης της αντεπίθεσης και στους στόχους της αντεπίθεσης, που όπως είπαμε ο στόχος των Αγγλοσαξώνων υπάρχει ένας διαχρονικός στόχος, μια σύγκρουση από το Μεγάλο Πέτρο και τη Μεγάλη Εκατερίνη. Η Ρωσία θέλει να ανοιχτεί στις θάλασσες και στη Βαλτική ο Μεγάλος Πέτρος, στον Εύξηνο Πόντο αλλά και στο Αιγαίο η Μεγάλη Εκατερίνη. Αυτός είναι διαχρονικός στόχος, και φυσικά διαχρονικός στόχος της Δύσης των Αγγλοσαξώνων είναι να περιορίσουν την πρόσβαση της Ρωσίας στις θάλασσες. Επειδή λοιπόν με την κατάληψη της Ουκρανίας, της Κριμαίας το 2014, η Ρωσία υπερδιπλασίασε την περιοχή που λέει ότι της ανήκει, την ΑΟΣ της, και χωρικά ύδατα, αλλά και την ΑΟΣ της, την υφαλοκρηπίδα της, στον Εύξηνο Πόντο, περίπου ελέγχει το μισό Εύξηνο Πόντο. Αυτό αντιστρατεύεται το στόχο των Αγγλοσαξώνων, που είναι να την περιορίσουν όσο το δυνατόν περισσότερο. Δηλαδή, από εκεί, από το λιμάνι του Καυκάς, έτσι λέγεται, βρίσκεται απέναντι από την Κριμαία σε ρωσικό έδαφος, μέχρι το Σότσι, σε αυτή την ακτή να μείνει και να την διώξουν από την Κριμαία. Στόχος λοιπόν της αντεπίθεσης, πέρα από τους εθνικούς στόχους της Ουκρανίας, των Αγγλοσαξώνων, των Άγγλων βασικά. Ο Τζόνσον παίζει ακόμα, αν και δεν είναι πρωθυπουργός, έχει σχέση με το κράτος το βαθύ, το αγγλικό, το βρετανικό, παίζει ρόλο αυτή η αντεπίθεση να πετύχει, να ξεκινήσουν από τη Ζαπορίζια, να προχωρήσουν στη Μελιτόπολη και από εκεί να βγουν στην Αζωφική θάλασσα, στις ακτές Αζωφικής θάλασσας. Εάν βγουν εκεί, στη συνέχεια αποκόπτεται το νότιο μέτωπο από το βόρειο, αποκόπτεται η εδαφική διαξηράς
πρόσβαση της Ρωσίας στην Κριμαία, μένει μόνο η γέφυρα, η οποία αν καταστραφεί η Κριμαία γίνεται ένα νησί. Και θεωρούν λοιπόν, το σχέδιό τους είναι να εκδιώξουν πρώτα τους Ρώσους από το νότιο μέτωπο, να περιορίσουν την παρουσία των Ρώσων στην Κριμαία και μετά με βομβαρδισμούς και με άλλες επιχειρήσεις να τους εκδιώξουν και να ξαναπάρουν την Κριμαία. Και αν ξαναπάρουν την Κριμαία, τότε θα έχουν και πάλι τον έλεγχο ή τέλος πάντων θα είναι κοντά στην πραγματοποίηση του στόχου τους, με την ένταξη της Ουκρανίας και της Γεωργίας στο ΝΑΤΟ, να μετατρέψουν, όπως έκαναν με τη Βαλτική, να μετατρέψουν και τον Εύξηνο Πόντο σε μια ανατολική λίμνη. Άρα, να μην λέμε τώρα, επειδή παρασυρώμαστε από αυτά που έχουμε ή που θέλουμε να γίνουν, αφήστε τα αυτά στην άκρη. Οι Ρώσοι, σας πληροφορώ, ότι έχουν ήδη εκενώσει πολλούς οικισμούς, χωριά και κομμοπόλεις, που είναι κοντά στη γραμμή άμυνας στην Ζαπορίζια, έχουν εκενώσει τους άμαχους και τους πήρανε πίσω. Γιατί να το κάνουν οι Ρώσοι άμα δεν γίνει αντεπίθεση? Δηλαδή διαβάστε λίγο και μετά γράψτε ό,τι θέλετε. Εγώ δεν έχω πρόβλημα. Δεν τα ξέρω όλα. Προς Θεού δηλαδή. Και λάθη κάνουμε, όπως θα το δείτε στη συνέχεια. Ναι, έκανα και λάθος με τους Κιντζάλ, θα σας το πω. Άρα τα προφανή όμως, να μην καθόμαστε και τρώμε χρόνο. Άρα η αντεπίθεση υπάρχει, γίνεται και για εθνικούς στόχους των Ουκρανών, αλλά και για στρατηγικούς γεωπολιτικούς στόχους των Αγγλοσαξώνων, που είναι η απόθεση της Ρωσίας από τις θάλασσες. Στη Βαλτική σχεδόν το έχουν πετύχει, τώρα θέλουν να το πετύχουν και στον Εύξηνο Πόντο. Τώρα στο πεδίο. Η ρωσική πλευρά λέει ότι καθυστέρησαν οι μεγάλες επιθέσεις, οι μεγάλες επιχειρήσεις της αντεπίθεσης, γιατί και πάλι έχει βροχερό καιρό. Είπαμε ότι αυτές οι περιοχές, παρότι τα εδάφη είναι αρματικά, όταν είναι το έδαφος βορβορόδες, όπως λέγαμε, γίνεται ανταρματικό και δεν μπορούν να κινηθούν εκτός οδών, και όταν είσαι πάνω στο δρόμο είσαι και στόχος είτε στην αεροπορία είτε στα πυραυλικά πλήγματα. Ενώ όταν είσαι ανεπτυγμένος είναι δύσκολο. Θα χτυπήσουν ένα-δύο, δεν μπορούν να τα χτυπήσουν όλα. Αν είσαι όμως σε μια φάλαγγα σε έναν δρόμο, μπορούν να σε τσακίσουν. Άρα η αντεπίθεση, και πάλι μιλώ για την κύρια προσπάθεια που είναι εκεί στη Ζαπορίζια και στη Χερσόνα, βασικά στη Ζαπορίζια, αυτή η κύρια προσπάθεια της αντεπίθεσης δεν έχει ξεκινήσει, κυρίως λόγω των καιρικών συνθηκών. Κατά τα άλλα, η Δύση και ο αρχηγός των ενόπλων δυνάμεων της Αμερικής και ο Στόλτεμπεργκ τους είπε: ό,τι ζητήσετε σας τα δώσαμε. Τι περιμένετε, ξεκινήστε. Λοιπόν, αυτά για την αντεπίθεση. Να δω αν έχουμε τίποτα άλλο από αυτά που έχω σημειώσει. Λοιπόν, τώρα υπάρχει ένα θέμα με τους Κιντζάλ. Ανακοινώθηκε, όταν μου λένε διάφοροι ότι δεν το διασταύρωσε. Πού να το διασταυρώσω? Δεν διασταύρωσα και την είδηση για τους Χάιμαρς, ότι τους έχουν εξαδωτερώσει οι Ρώσοι. Την είπα όμως. Τώρα για τους Κιντζάλ αμφισβητείται, λέγεται ότι και το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας ανακοίνωσε ότι δεν καταρρίψαν Κιντζάλ. Δεν μπόρεσα να βρω την πηγή από το Υπουργείο Άμυνας της Ουκρανίας. Διάβασα όμως τα χαρακτηριστικά ξανά του Κιντζάλ. Ο Κιντζάλ λοιπόν είναι ένας υπερηχητικός πύραυλος που αναπτύσσει, λέει, ταχύτητες 12 φορές την ταχύτητα του ήχου. Και εκ των πραγμάτων, εκτός και αν τον συναντήσει, είναι δύσκολο να ένας πύραυλος, αντιαρματικός πύραυλος, ένας πύραυλος, αντιαεροπορικός πύραυλος να χτυπήσει έναν υπερηχητικό. Δεν μπορεί να τον προλάβει, εκτός και να τον χτυπήσει στην διαδρομή του. Κατά τα άλλα, είναι πράγματι απρόσβλητος ένας υπερηχητικός, μάλιστα με τέτοιες ταχύτητες όπως ο Κιντζάλ. Όμως διαβάζω ότι λίγο πριν φτάσει στο στόχο, ακριβώς για να μπορεί με 12 μαχ δεν μπορείς να κάνεις και λιγμούς. Όταν πλησιάζεις στο στόχο κόβει ταχύτητα. Δεν είναι δηλαδή η ταχύτητα πτήσης που είναι μέχρι 2.000 χιλιόμετρα. Όταν πλησιάζεις στο στόχο κόβει και λέει ότι όταν πλησιάζει στο στόχο μπορεί να προσβληθεί. Εν πάση περιπτώσει, αμφισβητείται η ακρίβεια αυτής της πληροφορίας. Πιθανόν να μην καταρρίφθηκε η Κιντζάλ, απλά ίσως να ανακοινώθηκε για λόγους ψυχολογικού πολέμου, όπως είπαμε. Εγώ αναγνωρίζω ότι εμείς κάναμε αναπαραγωγή της είδησης χωρίς να διασταυρώσουμε, όπως κάναμε αναπαραγωγή της είδησης και με τους Χάιμαρς χωρίς να διασταυρώσουμε. Άλλωστε, δεν μπορείς να μην
ανακοινώσει μια τέτοια είδηση που είναι σημαντική, όπως η κατάρρευση Κιντζάλ. Διότι είναι ένα ζήτημα που υπερακοντίζει την Ουκρανία, είναι ένα παγκόσμιο ζήτημα, είναι υπερόπλο των Ρώσων αυτό. Όπως επίσης και για τους Χάιμαρς, δεν είναι της ίδιας σημασίας με τους Κιντζάλ, αλλά εάν εξουδετερώσαν και οι Ρώσοι τους Χάιμαρς, είναι ένα σημαντικό επιχειρησιακό δεδομένο, νέο επιχειρησιακό δεδομένο για τον πόλεμο. Διότι με τους Χάιμαρς προκάλεσαν τεράστιες απώλειες, κυρίως στο δίκτυο διοικητικής μέριμνας των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων, αλλά και στους σταθμούς διοικήσεως, σε προσωπικό. Αν κατόρθωσαν οι Ρώσοι όντως και έλυσαν αυτό το πρόβλημα, εξάλληψαν ένα τεράστιο πρόβλημα επιχειρησιακό που αντιμετώπιζαν στο πεδίο. Έχουμε επίσης αναφορές ότι η 38η ταξιαρχία πεζοναυτών του Ουκρανικού στρατού έχει αποκτήσει άρματα TAF-72 του τσεχικού στρατού, τα οποία τα παραχώρησαν στις Ουκρανικές ενόπλες δυνάμεις. Επίσης γράφεται ότι η πολωνική πολεμική αεροπορία είναι σε θέση να παραχωρήσει 10 MiG-29, τα οποία είναι και σε επιχειρησιακή κατάσταση που μπορούν να χρησιμοποιηθούν από τους Ουκρανούς χειριστές, δεδομένου ότι οι Ουκρανοί χειριστές είχαν ήδη δικά τους MiG-29, άρα δεν υπάρχει ζήτημα εκπαίδευσής τους. Έχουμε μια δήλωση της Εστονίας, του Πρωθυπουργού της Εστονίας, ο οποίος λέει να μπει τώρα στο ΝΑΤΟ η Ουκρανία ή να δοθεί τέλος πάντων εγγυήσεις ότι μετά τον πόλεμο θα μπει. Να ξαναπούμε ότι οι βαλτικές χώρες θέλουν την Ουκρανία στο ΝΑΤΟ, διότι η Ουκρανία είναι στην ουσία ένα ανάχωμα για αυτούς. Δηλαδή αν υπάρχει και η Ουκρανία, τότε οι πιέσεις, το ενδεχόμενο να δεχθούν πιέσεις από τη Ρωσία απομακρύνεται. Διότι η Ουκρανία θα είναι ο πρώτος στόχος της Ρωσίας. Απλά να τονίσουμε ότι το θέμα της εισόδου της Ουκρανίας στο ΝΑΤΟ είναι ίσως το κύριο στρατηγικό ζήτημα που είναι, αν θέλετε, υποδιαπραγμάτευση μεταξύ Ρωσίας και Δύσης, όχι Ρωσίας και Ουκρανίας, σε αυτόν τον πόλεμο. Δηλαδή, η επόμενη μέρα ο στόχος της Ρωσίας είναι μια αφοπλισμένη Ουκρανία, η εναπομείνασα. Είναι δύσκολο η Ρωσία να αφήσει εδάφη, εκτός και αν συμβεί κάτι που μια ήττα της Ρωσίας, αλλά επαναλαμβάνω, όταν ένας πόλεμος τέτοιας έκτασης εξελίσσεται και η μία πλευρά έχει πυρηνικά όπλα, τότε είναι δύσκολο να υποχωρήσει. Από την άλλη πλευρά και οι ΗΠΑ είχαν πυρηνικά όπλα στο Βιετνάμ, αλλά υποχώρησαν χωρίς να τα χρησιμοποιήσουν. Δεν ξέρουμε τι θα συμβεί στον πόλεμο, θα περιμένουμε και αναλόγως εμείς θα προσπαθήσουμε να ενημερώνουμε τους φίλους μας. Τώρα, είχαμε χθες την ημέρα που γιόρτασαν, θα είναι το επόμενο θέμα, την ημέρα της Ευρώπης. Οι Ουκρανοί τέλος πάντων μετέφεραν την ημέρα της νίκης από 9 στις 8 και γιορτάζουν μαζί με την Ευρώπη οι Ουκρανοί. Είχε καταιγισμό πυραυλικών επιθέσεων και πληγμάτων από πλευράς της Ρωσίας. 25 πύραυλοι Κρούζ εκτοξεύτηκαν. Είναι η 5η πυραυλική επίθεση μέσα σε 9 μέρες, έτσι, μέσα στο Μάιο. 5η πυραυλική επίθεση, η μεγαλύτερη του Μαΐου. 25 πυραυλικές επιθέσεις. Οι 15, λέει, στόχευαν την περιοχή, το πολεοδομικό, το ευρύ πολεοδομικό συγκρότημα του Κιέβου. Οι Ουκρανοί είπαν ότι κατέρριψαν και τους 15 στο Κίεβο και από τους 25 κατέρριψαν τους 22. Δεν μπορούμε να διασταυρώσουμε την αλήθεια αυτής της πληροφορίας που δίνουν οι Ουκρανοί, ότι κατέρριψαν τους 22 από τους 25. Πάντως δήλωσαν οι Ουκρανοί, το Ουκρανικό Υπουργείο Άμυνας, ότι οι περισσότεροι πύραυλοι, αν όχι, εκτοξεύτηκαν από την Κασπία, από πλοία του ρωσικού πολεμικού ναυτικού, που όπως είπαμε φεύγουν από τους ναυστάθμους που έχουν στην Κασπία θάλασσα, βγαίνουν στα ανοιχτά και από εκεί εκτοξεύουν τους πυράβλους. Είναι μια θάλασσα από την οποία δεν μπορούν να αποκλείσουν τη Ρωσία, όπως καταλαβαίνετε, μια μεγάλη θάλασσα. Τη βλέπουμε σαν λίμνη, αλλά είναι πραγματικά μια μεγάλη θάλασσα, με παράκτιες χώρες, την Ρωσία, το Αζερμπαϊτζάν, το Ιράν και το Τουρκμενιστάν. Δεν ξέρω αν υπάρχει και αν έχει και άλλη χώρα. Είναι λοιπόν μια δυνατότητα που έχουν, την οποία δεν μπορούν να περιορίσουν οι Δυτικοί. Δηλαδή
τη δυνατότητα αφενός με να ελέγχουμε το πολεμικό του ναυτικό την Κασπία θάλασσα και αφετέρου να εκτοξεύουν από εκεί βαλιστικούς πυράβλους. Αυτά το τέτοιο το είπαμε ότι οι Βάγνερ ξαναγύρισαν στο πεδίο των μαχών. Οι Ουκρανοί θεωρούν ότι όλες αυτές οι δηλώσεις του Πριγκόζιν ότι ήταν ένα παιχνίδι παραπλάνησης της Ουκρανίας και ότι ποτέ δεν είχε στόχο να φύγει από εκεί. Εγώ δεν πιστεύω ότι ήταν κάτι τέτοιο. Όταν θες να κάνεις ένα παιχνίδι παραπλάνησης, δεν καθιβρίζεις τον Υπουργό Άμυνας και τον Αρχηγό ΓΕΘΑ με χυδαίες εκφράσεις. Έτσι, κάνεις κάτι άλλο τέλος πάντων. Εν πάση περιπτώσει, λέει ότι ήδη πήραμε τα νέα πυρομαχικά και είναι θέμα μερικών 24 ώρων να κηρύξουν την απελευθέρωση, όπως λένε, του Μπαχμούτ ή της Αρτέμοφσκα, όπως την ονομάζουν στα ρωσικά, του Μπαχμούτ δηλαδή, από τους Ουκρανούς. Θα δούμε, ήταν στόχος να το κάνουν μέχρι σήμερα που είναι η ημέρα της νίκης για τους Ρώσους και τις πρώην Σοβιετικές Δημοκρατίες. Δεν το πέτυχαν, αλλά ίσως στις επόμενες μέρες να δούμε κάτι τέτοιο. Και να κλείσουμε το πρώτο μας θέμα με τις δηλώσεις του Μπουντάνοφ. Ο Μπουντάνοφ είναι ένας υποστράτηγος, αρχηγός της στρατιωτικής υπηρεσίας πληροφοριών της Ουκρανίας, ο οποίος αναφερόμενος στην βομβιστική επίθεση του τρίτου κατά σειράν δημοσιογράφου η Ντούκινα, ο άλλος που σκοτώθηκε στην Πετρούπολη και τώρα αυτός που σκοτώθηκε προχθές, δημοσιογράφου που κάλυπτε τον πόλεμο και ήταν υποστηρικτής του Πούτιν, έγινε μια βομβιστική επίθεση, σκοτώθηκε ο οδηγός, ο ίδιος δεν σκοτώθηκε, είναι τραυματίας, νοσηλεύεται. Είπε λοιπόν ο Μπουντάνοφ, όπου βρίσκουμε Ρώσους στον κόσμο θα τους σκοτώνουμε. Αυτό λοιπόν προκάλεσε τεράστια αντίδραση στην Ρωσία, θεωρείται μια ναζιστικής έμπνευσης δήλωση και είχαμε πολλές αντιδράσεις από πολλούς από την Ρωσία. Όντως θεωρώ ότι είναι μια ακραία έκφραση, άλλο να πεις, διότι στους Ρώσους που λες ότι θα σκοτώσεις μπορεί να είναι και κάποιοι που είναι αντίθετοι στον πόλεμο. Τι λογική έχει αυτό? Τώρα να πεις ότι τους αντιπάλους μας στον πόλεμο όπου τους βρούμε θα προσπαθήσουμε να τους εξουδετερώσουμε και όχι να τους σκοτώσουμε, να πεις αυτές είναι εκφράσεις που ταιριάζουν σε έναν κρατικό αξιωματούχο και όχι όπου βρούμε Ρώσους στον κόσμο θα τους σκοτώνουμε. Νομίζω ότι θα μου πείτε πόλεμος είναι, εκεί παίζονται τα πάντα. Λοιπόν, πάμε. Το δεύτερο θέμα. Ρωσία 9η Μαΐου. Η 9η Μαΐου είναι μια γιορτή που τη γιορτάζουν, είναι στις 8 Μαΐου παραδόθηκε η χιτλερική Γερμανία στους συμμάχους, δηλαδή Αγγλία, Αμερική, Ρωσία, παραδόθηκε στους συμμάχους στις 8 του μηνός και στις 9 που υπογράφηκε το σύμφωνο γιορτάζουν οι Ρώσοι την ημέρα της νίκης, ενώ οι Ευρωπαίοι την γιορτάζουν στις 8 την ημέρα που παραδόθηκαν. Και οι Ευρωπαίοι την ονομάζουν ημέρα της Ευρώπης. Οι Ρώσοι την έχουν ταυτίσει με την νίκη εναντίον του ναζισμού. Είναι μια μεγάλη μέρα για τους Ρώσους. Έχουν κτίσει τον δικό τους εθνικό, δεν λέω μύθο γιατί είναι πραγματικότητα η νίκη επί του ναζισμού, αλλά πάνω σε αυτό έχουν κτίσει ένα ολόκληρο αφήγημα. Γιορτάζεται κάθε 9η Μαΐου, είπαμε, στην Μόσχα, στην κεντρική πλατεία της Μόσχας. Συμμετέχουν οι χώρες της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, οι ηγέτες των χωρών της πρώην Σοβιετικής Ένωσης. Γιατί τα 27 εκατομμύρια των ανθρώπων που χάθηκαν από πλευρά της Σοβιετικής Ένωσης, τα 2 τρίτα ήταν άμαχοι, ήταν πολίτες όλων των χωρών. Δηλαδή όλες αυτές οι χώρες, όχι μόνο η Ρωσία, της Ουκρανίας και των Βαλτικών χωρών συμπεριλαμβανομένων, ήταν στον πόλεμο, ήταν στον Σοβιετικό στρατό, πολέμησαν τον ναζισμό, νίκησαν τον ναζισμό, είναι αλήθεια. Ήταν καθοριστικότατη η συμβολή της Σοβιετικής Ένωσης στη νίκη κατά του ναζισμού και για αυτό το λόγο δίνουν όλη αυτή την μεγαλοπρέπεια στις γιορτές της 9ης Μαΐου. Εμείς να θυμίσουμε, γιατί έχουμε υποχρέωση να λέμε τα πάντα,
ότι αυτή η ίδια η Σοβιετική Ένωση ήταν που είχε κάνει τη συμφωνία, το σύμφωνο Μολότοφ-Ρίμπερντορφ, μη επίθεσης, και μάλιστα σε αγαστή συνεργασία Ναζί και κομμουνιστές διαμέλυσαν την Πολωνία. Έτσι, αυτά να τα θυμόμαστε. Επίσης να θυμόμαστε ότι στη συμφωνία του Μονάχου και οι Γάλλοι και οι Άγγλοι έκαναν συμφωνία με τον Χίτλερ. Απλά δεν έκαναν μαζί από κοινού επιχείρηση να διαμιλήσουν κάποια χώρα. Αυτά λοιπόν στην σημερινή φαίνεται από αυτά που διαβάζουμε ότι συμμετείχαν, εκτός από τον Πούτιν, συμμετείχαν οι ηγέτες των χωρών της πρώην Σοβιετικής Ένωσης, δηλαδή Καζακστάν, Τατζικιστάν, Κυργιζία, Ουσμπεκιστάν και Τουρκμενιστάν, και ο πρωθυπουργός, οι ηγέτες αυτών των χωρών, και ο πρωθυπουργός της Αρμενίας. Δεν συμμετείχε η Ουκρανία, όπως είπαμε, η οποία πλέον γιορτάζει αντί στις 9, στις 8 του μηνός με την Ευρώπη. Δεν ξέρω αν γιορτάζει νίκη κατά τον ναζισμό, αν λέει η μέρα της Ευρώπης. Πάντως τέτοιες κινήσεις δίνουν το δικαίωμα σε εισαγωγικά στους Ρώσους να λένε ορίστε, αυτοί είναι με τους Ναζί. Που επαναλαμβάνω, αυτά είναι τώρα επιχειρήματα για να ενισχύσει ο καθένας τη δικιά του θέση, αλλά και οι τρεις βαλτικές χώρες, Εσθονία, Λετονία και Λιθουανία, δεν γιορτάζουν, δεν συμμετέχουν φυσικά, αφού έχουν αλλάξει στρατόπεδο, είναι με το ΝΑΤΟ και την Ευρωπαϊκή Ένωση, δεν γιορτάζουν και αυτές την 9η Μαΐου ως ημέρα της νίκης, ούτε συμμετέχουν φυσικά στις γιορτές της Μόσχας. Όσον αφορά την ομιλία του Πούτιν, ο Πούτιν είπε ότι είμαστε σε πόλεμο με τη Δύση, θέλουν να υποστούμε στρατηγική ήττα, θέλουν να διαμεριστούμε και όλα αυτά. Να πούμε ότι τον πόλεμο μπορεί να έγιναν όσα έγιναν από το 2014, δεν τα ξεχνάμε, και έχουμε, θα πω τη λέξη, το θάρρος να λέμε την ιστορική αλήθεια, ότι έγιναν οι συμφωνίες του Μίνσκ για να δώσουν τη δυνατότητα στην Ουκρανία, που είχε ένα διαλυμένο στρατό, να αποκτήσει στρατό, για να πάμε σε αυτό που είμαστε σήμερα. Δηλαδή από το 2014 μέχρι τις 22 Φεβρουαρίου του 2022 έγιναν και εγκλήματα πολέμου από πλευράς των Ναζί της Ουκρανίας, να τα λέμε αυτά, αλλά αυτό που λέει ο Πούτιν, ότι μας κάνει πόλεμο η Δύση για να μας υποστούμε στρατηγική ήττα και για να μας διαλύσουν, αυτόν τον πόλεμο τον ξεκίνησε η Ρωσία. Να λέμε την αλήθεια, επαναλαμβάνω, διότι αυτό το κανάλι γι' αυτό έγινε, και επαναλαμβάνω, δεν κατέχουμε την πάσα αλήθεια, δεν τα ξέρουμε όλα, δεν είμαστε οι δήμονες παντός επιστητού, προσπαθούμε κάποιες πληροφορίες που αρριόμεθα από διάφορες πηγές και από ανοιχτές πηγές να τις παρουσιάζουμε. Και κάποιος έκανε κριτική, λέει, γιατί δεν μας λες για τα προβλήματα που έχει η Αμερική, το τραπεζικό σύστημα της Ευρώπης, και μας λες μόνο αυτά που σου είπαν οι δικές σου πηγές, ότι στη Ρωσία υπάρχει πρόβλημα. Εγώ δεν κάνω οικονομική ανάλυση παντός επιστητού. Σας είπα ότι ένας φίλος που πήγε πρόσφατα στη Ρωσία, σε ένα πολύ μεγάλο εμπορικό κέντρο, διαπίστωσε κάποια προβλήματα από τον ίδιο τον ιδιοκτήτη του και σας τα μετέφερα. Δεν έκανα συνολική αποτίμηση της οικονομικής κατάστασης της Ρωσίας ή και του όλου κόσμου, έτσι, να είμαστε ξεκάθαροι. Ούτε θέλω να παρουσιάσω τα κακά και τα καλά, το ενός και το άλλο, αυτά δεν μας αφορούν. Λυπάμαι που αναγκάζομαι να το λέω κάθε φορά, αλλά φαίνεται ότι υπάρχουν και νέοι σχολιαστές, οι οποίοι δεν ξέρουν την πορεία μας, εννοώ του καναλιού, και ποιος είναι ο ρόλος που θέλουμε να παίξουμε. Λοιπόν, έχουμε την συμφωνία για τα σιτηρά. Η Ρωσία άφηνε να εννοηθεί. Καταρχάς, στην προηγούμενη συμφωνία οι Ρώσοι απέτησαν από τον Οργανισμό Ενωμένων Εθνών, διότι γίνεται υπό την ηγεσία του Οργανισμού Ενωμένων Εθνών, με επίκεντρο την Τουρκία όμως. Είχε συνομολογηθεί η προηγούμενη συμφωνία. Όντως έφυγαν αρκετά καράβια με σιτηρά για να μην υπάρχει επισιτιστική κρίση, κυρίως σε φτωχές χώρες. Βλέπουμε ότι η Ρωσία άφηνε να εννοηθεί ότι τελείωσε αυτή η συμφωνία, ότι έχει αποσυρθεί, ότι έχει παγώσει, και τώρα ενώ μέχρι χθες προχθές καταρχάς είχαν δοθεί κάποιες υποσχέσεις ότι θα επιτραπεί η εξαγωγή λιπασμάτων και ορισμένων προϊόντων από πλευράς της Ρωσίας, δηλαδή δεν θα υπάρχουν κυρώσεις για αυτά. Δεν έγινε αποδεκτό αυτό. Τώρα η Ρωσία φαίνεται ότι παίζει αυτό το χαρτί, να επιτραπούν κάποιες εμπορικές πράξεις, εξαγωγές από τη Ρωσία με συγκεκριμένο
με συναλλαγές που προτείνουν συναλλαγές με κάποιες τραπεζικές διαδικασίες και ότι θα έχουμε, τώρα το είδα, ενώ μέχρι χθες ήταν αντίθετη, είδα ότι θα έχουμε ξανά συνομιλίες στην Κωνσταντινούπολη τις επόμενες μέρες. Μια εξαιρετικού ενδιαφέροντος συνέντευξη του Χένρι Κίσινγκερ στο CBS. Εγώ σας προτείνω να την διαβάσετε, είναι στη δικιά μας ιστοσελίδα στο Infognomon Πολιτικά, για πρώτη φορά αναρτήθηκε και στο Banking News. Είναι πραγματικά εξαιρετικού ενδιαφέροντος, αναφέρεται στο ρόλο της Κίνας, γιατί ο ίδιος ήταν ο αρχιτέκτονας, ας πούμε, της επίσκεψης του Νίξον στο Πεκίνο. Προηγήθηκε η δική του επίσκεψη στο Πεκίνο, κανόνισε τα πολιτικοδιπλωματικά με το Κομμουνιστικό Κόμμα της Κίνας και μετά από ένα χρόνο επισκέφθηκε ο Νίξον, θεωρείται ιστορική επίσκεψη για την εξομάλυνση των σχέσεων ή την έναρξη της εξομάλυνσης των σχέσεων των ΗΠΑ με την λαϊκή δημοκρατία της Κίνας. Τώρα, αφού λοιπόν αναφέρεται και επειδή γίνεται από το δημοσιογράφο σχετική ερώτηση, θεωρεί ότι δεν υπάρχει λάθος από πλευράς των ΗΠΑ και της Δύσης για τον ρόλο και τη θέση που έχει αποκτήσει η Κίνα τώρα στο παγκόσμιο σύστημα, τονίζοντας ότι η Κίνα ούτως ή άλλως, ό,τι και να έκανε η Δύση, η Κίνα θα έβγαινε στο διεθνές σκηνικό και θα έσπαγε αυτό το γκλιό της απομόνωσής της, ούτως ή άλλως, και θεωρώντας ότι είναι μια πολύ μεγάλη χώρα και ότι αυτό δεν μπορούσε να αποφευχθεί, πιθανόν θέλοντας να αποσύσει και από πάνω τις ευθύνες, γιατί αυτός με εκείνη την επίσκεψη άνοιξε το δρόμο για την ένταξη, την ενσωμάτωση, αν θέλετε, της Κίνας στο διεθνές σύστημα. Μίλησε για την Ρωσία και μίλησε για τον πόλεμο και είπε ότι πλέον βρισκόμαστε σε μια όριμη φάση για να πάμε σε κατάπαυση του πυρός και σε ειρήνευση, και ότι σε αυτή τη φάση αυτόν τον ρόλο δικαιούται και μπορεί να τον παίξει η Κίνα. Ξέρετε, τον ρώτησαν ότι εάν σας πρότεινα να πάτε μια επίσκεψη για να μιλήσετε με τον Πούτιν ή αν ζητήσετε να μιλήσετε στο τηλέφωνο με τον Σι Τζίνπινγκ, θα έβγαινε στο τηλέφωνο? Είπε, πιστεύω ότι θα έβγαινε. Εάν σας πρότεινα να πάτε να μιλήσετε με τον... Ναι, θα πήγαινα. Είναι 100. Και είπε ναι, θα πήγαινα. Τώρα, δεν θα πήγαινα ως διπλωμάτης, δηλαδή ως εξωτερικών, δεν θα πήγαινα ως διπλωμάτης, ως υπουργός εξωτερικών, θα πήγαινα ως σύμβουλος της κυβέρνησης. Κατά την άποψή μου παραμένει σύμβουλος των κυβερνήσεων των ΗΠΑ. Ξέρετε, έκανε ταξίδια ίσως και μία φορά το μήνα πριν τον πόλεμο στην Μόσχα. Παραμένει σύμβουλος 100 ετών. Αυτό πραγματικά είναι ένα τεράστιο ζήτημα. Αλλά έχει ενδιαφέρον. Σας προτείνω να το διαβάσετε για να μην τρώμε χρόνο τώρα. Κορυφαίο ζήτημα. Κορυφαίο ζήτημα, προσέξτε, και για τα εθνικά μας συμφέροντα και για την περιφερειακή σταθερότητα. Όπως είπαμε στην προχθεσινή μας εκπομπή, ο Αραβικός Σύνδεσμος από το Κάιρο ανακοίνωσε ότι δέχεται την επανεισδοχή της Ρωσίας στον Αραβικό Σύνδεσμο. Ένα τεράστιο ζήτημα. Πραγματικά τεράστιο ζήτημα, να σας πω γιατί. Με έκπληξη είδα την δήλωση της βοηθού εκπροσώπου του State Department, του Αμερικανικού Υπουργείου Εξωτερικών, του κυρίου Βεντάτ Πατέλ. Το Βεντάτ είναι μουσουλμανικό όνομα, Βεντάτ, ναι. Δεν ξέρω ποιος είναι ο Πατέλ, αν είναι κανένας ξάδερφος του Πατέλη. Εννοώ του Πατέλη του συμμαθητού μου από την Ευελπίδων. Είχα έναν συμμαθητή από την Ηλία, ένα καταπληκτικό παιδί και πολύ καλό μυαλό. Είχε ένα ατύχημα με το αυτοκίνητο, αλλά δεν ξέρω αν είναι εξάδελφος του Πατέλ, λοιπόν, ο Βεντάτ Πατέλ. Ο Βεντάτ Πατέλ δήλωσε ότι οι Ηνωμένες Πολιτείες Αμερικής συνεχίζουν να είναι αντίθετες με την νομιμοποίηση, αν θέλετε, του Άσαντ και να είναι αντίθετες με κινήσεις που κάνουν σύμμαχες χώρες για να εξομαλύνουν τις σχέσεις τους
με τον Άσαντ. Προσέξτε, εδώ θέλω να πω δύο πράγματα. Καταρχάς, ποιος είναι ο Αραβικός Σύνδεσμος? Ο Αραβικός Σύνδεσμος ιδρύθηκε το 1945 από 7 χώρες. Αίγυπτος, Συρία, Ιορδανία, Λίβανος, Ιεμένη, Σαουδική Αραβία, Ιράκ, ξέχασα καμία? Αυτές. Και στη συνέχεια σταδιακά εντάχθηκαν στον Αραβικό Σύνδεσμο, κρατηθείτε, 22 κράτη. Δηλαδή είναι ένας μικρός ΟΗΕ. 22 κράτη με 500 εκατομμύρια πληθυσμό και με έκταση, κρατηθείτε, 13 δισεκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα. 13 εκατομμύρια τετραγωνικά χιλιόμετρα. Δηλαδή 100 φορές έκταση μεγαλύτερη από την Ελλάδα. Για να φανταστούμε το μέγεθος, όταν βλέπετε τις μινιατούρες με τα αυτοκίνητα, είναι 1/13. Δηλαδή το αυτοκίνητο είναι 13 φορές από τη μινιατούρα. Για σκεφτείτε λοιπόν 100/1 τι είναι. Η Ελλάδα θα έμοιαζε μια κουκίδα. Αυτός ο κόσμος λοιπόν, με τεράστια, έχουν προβλήματα ενότητας ο αραβικός κόσμος, έχουν και ανταγωνισμούς, αλλά προσέξτε, είναι 500 εκατομμύρια, έχουν τεράστια ενεργειακά, τους πρίκησε η φύση με τεράστια ενεργειακά αποθέματα. Ορισμένες χώρες έχουν και πληθυσμιακό δυναμικό, αύξηση δηλαδή, όπως και η Αίγυπτος, το Ιράκ, η Σαουδική Αραβία, δηλαδή μπορεί να τους δούμε και 1 δισεκατομμύριο σε μερικές δεκαετίες. Αυτές οι χώρες όντως πολλές από αυτές τις χώρες είχαν πολύ σημαντικούς δεσμούς με τις ΗΠΑ. Και βλέπουμε ότι παρά την διακηρυγμένη πολιτική των ΗΠΑ και άποψη, μην τα βρίσκετε με τον Άσαντ, αυτοί σήκωσαν το κεφάλι τους και είπαν όχι, θα τα βρούμε και θα τον ξαναπάρουμε στην οικογένειά μας. Προσέξτε, οι δούλοι έγιναν ελεύθεροι και κάποιοι ελεύθεροι γίνονται δούλοι. Τι εννοώ? Η Ελλάδα κινήθηκε αντιστρατευόμενη τα εθνικά της συμφέροντα στην Κύπρο και υπακούοντας στα κελεύσματα, η ελεύθερη Ελλάδα έγινε δούλος και ακολούθησε μια πολιτική, κατά την άποψή μου, που βλάπτει τα εθνικά μας συμφέροντα, να μην πω καμιά βαριά έκφραση τώρα τέτοιες μέρες, στο θέμα του Κωσυφοπεδίου. Δηλαδή, στο αίτημα του Κωσυφοπεδίου να γίνει μέλος του Συμβουλίου της Ευρώπης, ενώ η Κύπρος είπε όχι, η Ελλάδα είπε λευκό. Δηλαδή, ούτε ναι ούτε όχι. Τι σημαίνει αυτό? Σαν να ανοίγουμε την πόρτα για να μπει μέσα. Ενώ το εθνικό μας συμφέρον επέβαλε να πούμε όχι. Γιατί? Διότι το Κωσυφοπέδιο θεωρείται μέρος της επικράτειας της Σερβίας και η Κύπρος, τα κατεχόμενα, θεωρούνται μέρος της επικράτειας της Κυπριακής Δημοκρατίας. Αν λοιπόν εμείς πούμε στο Κωσυφοπέδιο ναι, κάποιοι άλλοι θα πούν, κοίτα, ό,τι πως είπες εσύ για το Κωσυφοπέδιο ναι, θα λέμε εμείς ναι και για τα κατεχόμενα. Και τι θα πούμε τότε? Για κάποιους που μας λένε, μα η Σερβία αναγνώρισε τα Σκόπια ως Μακεδονία, μα δεν το κάνουμε για τη Σερβία, για τα εθνικά μας συμφέροντα μιλάμε. Εντάξει. Εν πάση περιπτώσει, κάποιοι δούλοι έγιναν ελεύθεροι και κάποιοι ελεύθεροι γίνονται δούλοι. Εντάξει. Και εδώ πάλι ξέρετε τι συμβαίνει. Δεν είναι εύκολο φυσικά να απαλλαγεί κανείς από τις ιδεολειψίες του ή τέλος πάντων από τα θέλω. Και ορισμένα είναι και εύλογα, έτσι. Λογικό είναι. Αλλά τι να κάνουμε, η πραγματικότητα είναι σκληρή. Είχα πει ότι όταν πήγε ο Σι Τζίνπινγκ στη Μόσχα, ήταν άκομψο τουλάχιστον να ανακοινωθεί από το Πεκίνο ότι ο Σι Τζίνπινγκ έστειλε επιστολή για το Νευρός τότε που είναι η ημέρα, κάτι σαν πρωτοχρονιά ας πούμε των χωρών της Κεντρικής Ασίας, τους έστειλε επιστολή και τους καλούσε να επισκεφτούν το Πεκίνο σε μία σύνοδο κορυφής των χωρών της Κεντρικής Ασίας με την Κίνα. Και τότε είπα ότι αυτό είναι άκομψο. Γιατί? Διότι αυτές οι χώρες και αυτές πολύ σημαντικές χώρες, τις οποίες διεκδικεί και η Τουρκία, μέσα που ο πυλώνας εξωτερικής πολιτικής του Ερντογάν, παντουρκισμός, κάλεσε λοιπόν, είναι άκομψο να είσαι στη Μόσχα και να καλείς τους ηγέτες αυτών των χωρών να έρθουν στο Πεκίνο τη στιγμή που
η Σοβιετική Ένωση, η Ρωσία δηλαδή, γιατί η κινητήριος δύναμη της Σοβιετικής Ένωσης ήταν η Ρωσία, κακά τα ψέματα, ήταν ασφαλώς μια συλλογική προσπάθεια και διεθνική προσπάθεια, ενώ των εθνών που απάρτησαν τη Σοβιετική Ένωση, αλλά με έδρα τη Μόσχα έγιναν αυτά και όλα αυτά παίζουν ρόλο, ότι αυτές οι χώρες που ήταν αναλφάβητες, που ήταν υπανάπτυκτες, αναπτύχθηκαν και απέκτησαν ό,τι απέκτησαν με τη βοήθεια της Σοβιετικής Ένωσης των Ρώσων. Και οι Ρώσοι για πολιτικούς λόγους, όχι για ηθικούς, ήθελαν να έχουν υπό την απόλυτη επιρροή τους, γι' αυτό έγινε η κοινοπολιτεία ανεξαρτήτων κρατών, γι' αυτό έγινε ο Οργανισμός Συλλογικής Ασφάλειας, δηλαδή το νέο ΝΑΤΟ ή το νέο σύμβολο της Βαρσοβίας της Ρωσίας, της ήθελε να τις έχει επί την επιρροή της. Τώρα λοιπόν που η Ρωσία είναι στα δύσκολα, ναι μεν από τη μία πλευρά δείχνει ότι ενός είδους υποστήριξη την έχει από το Πεκίνο, την ίδια μέρα όμως τους κάλεσε στο Πεκίνο ο Σι Τζίνπινγκ αυτές τις χώρες. Τι ανακοινώθηκε λοιπόν, για να δω, γιατί είπαμε ότι να μην κάνουμε τόσα, σε κάθε εκπομπή κάνουμε μερικά λάθη, όπως είπα ότι θα ψήφιζα ένα κόμμα ή θα υποστήριζα ένα κόμμα εάν αυτό είχε στο καταστατικό του την επέκταση των χωρικών υδάτων αντί από 12 μίλια είπα 3. Εντάξει, είναι προφανές. Εάν 3 μίλια δεν είναι η επέκταση, είναι υποχώρηση. 12 μίλια εννοούσε. Άρα εντάξει, κάνουμε κάποια λάθη, αλλά ξέρετε, κανονικά σας το έχω πει. Μια τέτοια εκπομπή θα ήθελε ένα επιτελείο 20 ατόμων, μην πω παραπάνω, η μισή και παραπάνω να είναι δημοσιογράφοι, να μαζεύουν τις πληροφορίες, να κάνουν τα κείμενα και εγώ να τα διαβάζω από μια ειδική οθόνη που βγαίνουν μπροστά. Δεν γίνεται έτσι. Και έτσι γίνονται και λάθη και εκτός όλων των άλλων υπάρχει και η ηλικία. Οπότε κάποια λάθη θα τα συγχωρείτε ή τέλος πάντων προσδοκώ τη συγχώρησή σας. 18-19 Μαΐου λοιπόν θα γίνει η Σύνοδος Κορυφής. Πολύ σημαντική, είναι μακριά από εμάς, αλλά είναι πολύ σημαντική. Κίνας, Τατζικιστάν, Κυργιζίας, Ουσμπεκιστάν, Τουρκμενιστάν και Καζακστάν. Λοιπόν, αυτές οι χώρες μαζί θα κάνουν την συνάντηση όπως είπαμε εκεί. Και πού θα γίνει? Δεν θα γίνει στο Πεκίνο. Άλλος ένας συμβολισμός. Θα γίνει στην πόλη Σιάν, η οποία είναι η αφετηρία του δρόμου του μεταξιού. Μιλάμε τώρα για 2.000 χρόνια πριν και από εκεί ξεκινούσε ο δρόμος του μεταξιού. Εκεί θα κάνουν τη συνάντηση. Θέλει να δώσει ένα μήνυμα ο Σι Τζίνπινγκ με αυτήν την σύνοδο ότι από εκεί από την αφετηρία του δρόμου του μεταξιού θα ξαναζωντανέψει τις σχέσεις οικονομικές, εμπορικές, πολιτισμικές, πολιτικές με αυτόν τον κόσμο που, επαναλαμβάνω, έμεινε υπό την συντριπτική επιρροή της Σοβιετικής Ένωσης και της Ρωσίας επί σχεδόν έναν αιώνα. Τώρα, είναι χωρίς προβλήματα αυτή η προσέγγιση ή τέλος πάντων αυτό το σχέδιο της Κίνας? Όχι. Τα προβλήματα είναι δύο. Το ένα είναι πώς θα αντιδράσει η Ρωσία, που τώρα δεν μπορεί να αντιδράσει επειδή έχει ανάγκη την Κίνα. Και το άλλο είναι οι Ουιγούροι, είναι μία φυλή, νομίζω είναι 15 εκατομμύρια παραπάνω, που μένουν στο Σινγκιάνγκ, είναι μια περιοχή της Κίνας, μια αυτόνομη περιοχή. Έχει κατηγορηθεί η Κίνα ότι διαπράττει εκεί γενοκτονία εναντίον αυτών των ανθρώπων. Είναι τουρκογενής λαός και μουσουλμάνοι, και επειδή θεωρείται ότι η Κίνα ασκεί μια περιοριστική πολιτική σε αυτούς τους ανθρώπους, τότε επειδή θεωρείται ότι παραβιάζει τα δικαιώματά τους, αυτό είναι ένα πρόβλημα στην προσέγγιση της Κίνας με αυτές τις χώρες, ειδικά με το Καζακστάν και την Κυργιζία είναι ένα πρόβλημα αυτό. Λοιπόν, αυτό ήταν και το πέμπτο θέμα μας, σημαντικό θέμα όπως είπαμε, 18-19 Μαΐου στην πόλη Σιάν της Κίνας, στην αφετηρία του δρόμου του μεταξιού. Το επόμενο θέμα μας είναι η δήλωση του Μάνφρεντ Βέρνερ, ο οποίος είναι πρόεδρος του Ευρωπαϊκού Λαϊκού Κόμματος, ο οποίος δήλωσε, κατήγγειλε στην ουσία και άσκησε σκληρή κριτική στα Σκόπια. Κάποιος είπε να μην τα λέω ούτε βούμου, σκέτο Σκόπια. Λοιπόν, γιατί όντως το βούμου στην ουσία σημαίνει και μία έστω και περιτετμημένη
αποδοχή της Βόρειας Μακεδονίας. Δεν υπάρχει Βόρεια Μακεδονία, τελειώσαμε. Γεωγραφική, επαναλαμβάνω. Και αφού δεν υπάρχει γεωγραφική, δεν υπάρχει και... Ο Βέρνερ, λοιπόν, άσκησε δρυμία κριτική στα Σκόπια, διότι δεν επέτρεψαν την είσοδο ενός ευρωβουλευτή, τα είπαμε προχθές αυτά, στα Σκόπια για ένα μνημόσυνο που γίνεται εκεί στο Νόβο Σέλο. Έκανε αυτή τη δήλωση γιατί ανήκει στο κόμμα του Μπορίσοφ, το οποίο ανήκει στο Ευρωπαϊκό Λαϊκό Κόμμα, άρα ήταν μια εκδήλωση αλληλεγγύης. Πάντως είχαμε και δήλωση από τον ίδιο τον κύριο Μπλίνκεν, τη διάβασα πριν από λίγο, δεν έχει περάσει ακόμα στα ελληνικά μέσα μαζικής ενημέρωσης, απευθείας από το State Department διάβασα, δέχθηκε τον Κοβασεύσκη, τον πρωθυπουργό των Σκοπίων, είδα τις δηλώσεις και του ενός και του άλλου. Ο Μπλίνκεν υποδέχθηκε τον πρωθυπουργό των Σκοπίων, του είπε ότι στηρίζει την ευρωπαϊκή προοπτική των Σκοπίων, ευχαρίστησε τα Σκόπια για τον ρόλο που έπαιξαν στην Ουκρανία, ακολουθούν μια πολιτική υποστήριξη της Ουκρανίας, δώσαν και κάτι όπλα νομίζω τα Σκόπια, ή τέλος πάντων είχε αναφερθεί ότι θα δώσουν, δεν ξέρω αν τα δώσαν. Ευχαρίστησε τον Κοβατσεύσκι γιατί η χώρα του, λέει, ήταν για την ηγεσία στον ΟΑΣΕ σε αυτή τη δύσκολη στιγμή, και δήλωσε την πρόθεση των ΗΠΑ να στηρίξουν την ευρωπαϊκή προοπτική των Σκοπίων. Πάλι θύμα η Ελλάδα εκεί, οι δούλοι γίνανε ελεύθεροι και οι ελεύθεροι έγιναν δούλοι. Δηλαδή, εμείς θα υποστηρίξουμε την πορεία των Σκοπίων στην Ευρωπαϊκή Ένωση χωρίς να βάλουμε καμία προϋπόθεση. Λες και δεν υπάρχουν θέματα που μας αφορούν, γλώσσα και ταυτότητα. Η Βουλγαρία, μια χώρα πολύ πιο ασθενής οικονομικά, πολιτικά, πληθυσμιακά, στρατιωτικά από την Ελλάδα, στέκεται όρθια με μια αξιοθαύμαστη πραγματικά αποφασιστικότητα όλο το πολιτικό σύστημα απέναντι σε αυτό που θεωρεί εθνικό δίκαιο. Στην Ελλάδα, κατακαιρματισμένοι όλοι, υποκριτές, οι άλλοι υπέγραψαν, οι άλλοι λέγανε ότι είναι εναντίον της συμφωνίας και τηρείται η συμφωνία. Προσέξτε, δεν τηρείται επειδή έτσι έχει υποχρέωση η Ελλάδα, τηρείται γιατί ήθελαν, δηλαδή και οι ίδιοι θα ήθελαν να υπογράψουν, αλλά υπήρχε από το πιο ευαίσθητο κομμάτι στα θέματα αυτά της ελληνικής κοινωνίας αντιδράσεις, άφησαν τον Τσίπρα και τον Κοζιά να βγάλουν τα κάστανα από τη φωτιά και τώρα εκ του ασφαλούς λένε εμείς τηρούμε τη συμφωνία γιατί αυτό επιβάλλεται από το διεθνές δίκαιο κτλ. Εν πάση περιπτώσει, βγάλετε εσείς τα συμπεράσματά σας. Πάντως, το γεγονός ότι η Ελλάδα δεν υπερασπίζεται την ιστορία της Μακεδονίας και του Μεγαλέξανδρου και των επιγόνων του, είναι απόδειξη, είναι η στάση που τηρεί στο θέμα της Κλεοπάτρας και του Netflix. Εκεί λοιπόν συνεχίζουν να την παρουσιάζουν ως ότι είναι από άλλο, ότι δεν είναι Ελληνίδα δηλαδή, ενώ το Υπουργείο Πολιτισμού της Αιγύπτου δήλωσε ότι είχε ελληνιστικά χαρακτηριστικά. Δηλαδή οι Αιγύπτιοι που ήρθαν στην περιοχή 1500 χρόνια μετά από τους Πτολεμαίους, τη δυναστεία των Πτολεμαίων, τελευταίος ηγέτης των οποίων ήταν η Κλεοπάτρα, οι Αιγύπτιοι υπερασπίζονται την ιστορική αλήθεια και δεν το κάνει το ελληνικό κράτος. Να σας πω λίγο κάτι λοιπόν. Ποια είναι η άποψή μου για το θέμα. Ακούστε, η Ελλάδα έχει πάρει ένα μονοπάτι ολισθηρό, το οποίο την οδηγεί στον πάτο. Τι εννοώ? Έχουμε την εθνική μας επικράτεια, που σημαίνει τα σύνορά μας, τα 6 μίλια τώρα, τον αέριο χώρο κτλ. Αυτά έχουμε συνταγματική υποχρέωση να τα υπερασπιζόμαστε. Αυτή είναι η εθνική επικράτεια. Όμως εκτός από την εθνική επικράτεια υπάρχει και η πολιτισμική επικράτεια του ελληνισμού. Και πρέπει κάποια στιγμή αυτό το κράτος και αυτή η κοινωνία, η ελίτ και αυτοί που τους λένε οι πνευματικοί άνθρωποι, να αναδείξουν αυτό το ζήτημα. Και όπως ο κάθε Έλληνας, ο απλός πολίτης, αλλά και οι αξιωματούχοι, νιώθουν ότι έχουν υποχρέωση να υπερασπίζονται την εθνική επικράτεια, την πατρίδα δηλαδή, κατά τον ίδιο τρόπο πρέπει να νιώθουν την υποχρέωση να υπερασπίζονται και την πολιτισμική επικράτεια του ελληνισμού. Ποια είναι η πολιτισμική επικράτεια του ελληνισμού? Η πολιτισμική επικράτεια του ελληνισμού είναι τα μνημεία του ελληνισμού.
σε ολόκληρο τον κόσμο, όπου όπου αναπτύχθηκε ο ελληνικός πολιτισμός και όπου υπάρχουν τα μνημεία. Στη Λιβύη, στη Συρία, στο Αφγανιστάν. Όταν λοιπόν θίγονται τα ιστορικά, θίγεται η ιστορική αλήθεια στην πολιτισμική επικράτεια του ελληνισμού, η Ελλάδα πρέπει να έχει λόγο. Και όχι να έχουμε καταντήσει την Ελλάδα ένα ακολούθημα των πάντων. Ένα άθυρμα που δεν νιώθει κανένας την ευθύνη και την υποχρέωση να υπερασπιστεί. Είτε το ψηφιδωτό που βγήκε στο Ζεύγμα, στην πόλη Ζεύγμα, όταν υπηρετούσαμε διπλωματική ιδιότητα στο προξενείο στη Σμύρνη, είδαμε να κινδυνεύει ένα ψηφιδωτό στην πόλη Ζεύγμα, βρίσκεται στο Αντέπ. Ζεύγμα ήταν η πόλη που εζεύγνυε τον Εφράτη ποταμό. Και εκεί γινόταν το φράγμα του Ηλισσού και κινδύνευε να μπει κάτω από το νερό ένα καταπληκτικό ψηφιδωτό. Απίστευτο, καταπληκτικό. Και εκεί, ενώ κινδύνευε έρχονταν τα νερά να το σκεπάσουν, η Ελλάδα ήταν απούσα, η Hewlett Packard, δεν κάνω διαφήμιση, αυτή με τους υπολογιστές και τους εκτυπωτές, έδωσε $200.000 και οι ανασκαφείς πήραν, σήκωσαν αυτό το ψηφιδωτό και το πήγαν στο μουσείο του Αντέπ, όπου φυλάσσεται μέχρι σήμερα. Τότε λοιπόν είπα στις διπλωματικές αρχές, παιδιά, γιατί δεν κάνετε κάτι γι' αυτό? Γιατί να μην δώσει η Ελλάδα τα λεφτά? Είναι ελληνικό, είναι προϊόν του ελληνικού πολιτισμού, μνημείο του ελληνικού πολιτισμού. Και με κοίταζαν σαν να έπεσε από τον ουρανό, έτσι σαν σου λέει, πού μας ήρθε αυτός? Και έδωσα την είδηση τότε σε μια καταπληκτική δημοσιογράφο, την Έρση Βατού, που προήρθε με προϊστορία στο BBC, και το έκανε πρωτοσέλιδο στην εφημερίδα Ελευθεροτυπία τότε. Δεν υπήρχε αυτό το θέμα για την Ελλάδα. Και όπως δεν υπάρχουν όλα αυτά που γίνονται γύρω μας και που, επαναλαμβάνω, σχετίζονται με τον ελληνικό, με την πολιτισμική επικράτεια του ελληνισμού, και γι' αυτό ξεπουλήθηκε και το θέμα της Μακεδονίας. Ξεκινήσαμε με την Συμφωνία των Πρεσπών και καταλήγουμε σε αυτό που είπαμε τώρα στην Κλεοπάτρα, την μελαμψή Κλεοπάτρα, με μαύρο δέρμα και όχι με λευκό όπως ήταν στην πραγματικότητα. Ας να αναπτύξουμε, εκτός από τον πατριωτισμό που αφορά την εθνική μας επικράτεια, πατριωτισμό που σχετίζεται και με την πολιτισμική επικράτεια του ελληνισμού. Ναι, νομίζω ότι μπαίνουμε πλέον, έμειναν 3-4 μέρες, δεν νομίζω ότι υπάρχουν πιθανότητες πλέον να επηρεαστεί το σώμα τώρα 60 εκατομμύρια άνθρωποι. Ό,τι αποκαλύψει και να κάνει και ο ένας και ο άλλος, το παιχνίδι περίπου έχει κριθεί. Αυτά που γίνονται κυρίως από την πλευρά του Ερντογάν, γίνονται γιατί χτίζει ο Ερντογάν το υπόβαθρο της αμφισβήτησης των εκλογών. Καταρχάς να δούμε λίγο τι έγινε στο Ερζερούμ. Στο Ερζερούμ είπαμε ότι είχε μία προγραμματισμένη εκδήλωση προεκλογική ο Ιμάμογλου, πήγε εκεί, 150 άνθρωποι οπλισμένοι με πέτρες και με ρόπαλα, επιτέθηκαν στο λεωφορείο, το οποίο το χρησιμοποιούσε ως εξέδρα προεκλογική για να μιλήσει, έφαγε πέτρες και ο Ιμάμογλου, είχαμε 9 τραυματίες, φυγαδεύτηκε στην ουσία, η αστυνομία παρούσα δεν έκανε τίποτα για να εμποδίσει, κρατήστε το αυτό, φυγαδεύτηκε και γύρισε με αεροπλάνο πίσω. Συνέλαβαν 10 άτομα οι αστυνομικοί μετά, τα οποία την άλλη μέρα τους άφησαν ελεύθερους τους συλληφθέντες. Τι αποδεικνύεται? 2 λεωφορεία με τους παρακρατικούς ξεκίνησαν από την Άγκυρα, κινητοποίησαν και κάποιους του Ερζερούμ συντρόφους, νεοναζί, και έκαναν αυτά τα επεισόδια. Τι σημαίνει αυτό? Αυτό σημαίνει το βαθύ κράτος του Ερντογάν. Αυτό είναι, αυτή ήταν η ενέργεια. Πώς δικαιολογείται τώρα? Ακούστε τρέλα. Ο Σουλεϊμάν Σοϊλού είπε ότι δικαιολόγησε την επίθεση. Γιατί? Λέει σε μια άλλη ομιλία ο Ιμάμογλου έκανε το σήμα της νίκης. Και αυτό είναι σήμα του Κούρδων, του Πεκεκέλε, των τρομοκρατών. Γι' αυτό, λέει, εκνεύρισε τους γκρίζους λύκους και γι' αυτό τον επιτέθηκαν. Από πού και ως πού? Αυτό είναι διεθνές σήμα της νίκης. Από πού και ως πού? Και ο Ερντογάν στην ουσία δικαιολόγησε, λέει ότι είναι προβοκάτορας στο Δήμο της Κωνσταντινούπολης ο Ιμάμογλου. Τον πονάει η ήττα που έφαγε από τον Ιμάμογλου, τον Ερντογάν. Λοιπόν,
Άρα, τρως ξύλο, φταίς εσύ. Αυτό είναι. Προχωράμε. Είχαμε επεισόδια και στην Ολλανδία σε εκλογικό κέντρο. Εκεί, και όπως και στη Γαλλία που είχαν γίνει, οι παρακρατικοί είναι αυτοί που όταν πηγαίνουν να ψηφίσουν, κυρίως οι αριστεροί και οι Κούρδοι, εκεί τους προκαλούν και έχουμε τα αποτελέσματα, τα γνωστά. Ο Μπαχτσελή μίλησε για σφαίρες, θα φάνε σφαίρες δηλαδή οι αντίπαλοι. Ο Ερντογάν έκανε μια απρέπεια εναντίον του Κιλισδάρογλου. Ξέρετε, οι Αλεβίτες δεν έχουν αυτό το ζήτημα που έχουν οι Σουνίτες. Πίνουν κρασί δηλαδή, δεν απαγορεύεται το αλκοόλ. Και τι είπε ο Ερντογάν? Δεν θα παραδώσουμε τη χώρα στους μέθησους και στους μπεκρούλιακες. Τη στιγμή που οι Σουνίτες στην Τουρκία κατεβάζουν το Γεννήρα εκεί, άσπρο πάτο, μπαμ, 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 και πέφτουν λιάδα. Μια λεπτομέρεια. Ενώ εγώ δεν είμαι ούτε υπέρ ούτε κατά του υνοπνεύματος, δεν με αφορά το θέμα. Αλλά όταν κάποιοι στη Δύση, στην Ελλάδα κυρίως, λένε πάμε να πιούμε 2 ποτήρια, είτε κρασί ή κάτι άλλο. Στην Τουρκία όταν λέμε πάμε να πιούμε, είναι ταυτόσιμο με το να μεθύσουμε. Δεν πάνε για να πιούν, πάνε για να μεθύσουν. Και γι' αυτό σας λέω ότι πέφτουν τα γεννήρα εκεί, τα μπουκάλια, και αυτοί είναι Σουνίτες. Αλλά υπάρχει μέγιστη υποκρισία, όπως υπάρχει και σε άλλες θρησκείες. Δεν λέω ότι υπάρχει μόνο σε αυτούς. Υπάρχει μέγιστη υποκρισία, και τώρα προσπάθησε να χτυπήσει τον αντίπαλό του με αυτήν την απαράδεκτη φράση. Τι να πω, μέθησος. Είναι αυτό πολιτικό επιχείρημα τώρα? Και επίσης στράφηκε και εναντίον των ανθρώπων που έχουν ιδιαίτερες σεξουαλικές προτιμήσεις, όπως τους λένε ΛΟΑΤΚΙ, από την Αδριανούπολη, λέει, είναι αυτοί. Προσέξτε τώρα. Αυτά μπορεί να μην έχουν πολύ μεγάλη σημασία. Σημασία έχουν βασικά 2 πράγματα. Πρώτον, ότι ο Ερντογάν, κυρίως ο Σοηλού, μιλάει για πολιτικό πραξικόπημα. Δηλαδή, ό,τι δεν πέτυχαν το 2016 με το στρατιωτικό πραξικόπημα, τώρα έρχονται με πολιτικό πραξικόπημα να ανατρέψουν τον Ερντογάν. Και μετά, πάμε τώρα στο άλλο, έχουμε την επέμβαση των ξένων. Δηλαδή, πρωτοσέλιδο στο Economist. Έχουμε πρωτοσέλιδο Washington Post. Der Spiegel, έτσι, με το ραγισμένο θρόνο του Ερντογάν. Έχουμε τη δήλωση, σήμερα είδα, και της κυβέρνησης της Γερμανίας. Κάνει μια αναφορά πόσο σημαντική, ελπίζουμε, για στη δημοκρατία κτλ. Λέει δεν είναι παρέμβαση αυτό, αλλά παρέμβαση είναι. Που στην ουσία δεν λέει καθαρά, αλλά είναι με τη δημοκρατία, άρα με τον Κιλισδάρογλου. Αυτό λοιπόν το θεωρούν παρέμβαση, πολιτικό πραξικόπημα. Συνέχεια του πραξικοπήματος του 2016. Και φέρνουν στο προσκήνιο και τις δηλώσεις του Biden που είπε πρέπει να ενώσουμε την αντιπολίτευση και να ρίξουμε τον Ερντογάν. Τι κάνουν λοιπόν? Χτίζουν την νομιμοποιητική βάση, σε εισαγωγικά, για να αμφισβητήσουν τις εκλογές την επόμενη μέρα. Ενισχυτικά λένε, μα αυτοί υποστηρίζονται από τους τρομοκράτες, τους Κούρδους του ΠΚΚ και του Γκιουλέν, τους οπαδούς του Γκιουλέν. Άρα την επόμενη μέρα θα πούν οι ξένοι μαζί με τα ενεργούμενά τους στο εσωτερικό τους τρομοκράτες ανέτρεψαν τον Ερντογάν, είναι πραξικόπημα, δεν δεχόμαστε τα αποτελέσματα των εκλογών. Να πούμε ότι έχει πρόβλημα Ερντογάν και με τους νέους. Οι νέοι ελάχιστοι, δεν ξέρω, κάτω από 20%, ενώ το κόμμα του και με τη συμμαχία παίρνει 35% και 40% μαζί με τους γκρίζους λύκους, στους νέους παίρνει κάτω από 15%, κάτω από 20-15%. Οι νέοι δηλαδή έχουν αληθωρήσει, βλέπουν αλλού, το 30% πάνε στους Κούρδους και στους αριστερούς και οι άλλοι πάνε στον Κιλισδάρογλου. Και θα παίξει κρίσιμο ρόλο στις εκλογές, στο αποτέλεσμα των εκλογών την Κυριακή, η στάση που θα τηρήσει ο Μουαρέμ Ιντζέ. Εάν λοιπόν ο Ιντζέ, είτε επειδή το θέλει, είτε επειδή δείξουν ανυπακοή αυτοί που τον ψηφίζουν και φύγουν, αυτό το είχε 8%, έπεσε στο 6%, στο 4,5%, τώρα προχθές στην δημοσκόπηση της Αυράσια έπεσε στο 2,5%. Και όταν έπεσε στο 2,5% ανέβηκε στο 50,9% ο Κιλισδάρογλου. Άρα υπάρχει μια πιθανότητα, εξαρτάται, επαναλαμβάνω, από τη στάση που θα τηρήσουν οι ψηφοφόροι του Ιντζέ, από τα ποσοστά που θα πάρει ο Ιντζέ, εάν ο Κιλισδάρογλου βγει από την πρώτη Κυριακή. Κρατήστε όμως
και το θέμα της ποιος θα έχει τον έλεγχο της Βουλής. Επαναλαμβάνω, εάν ο κ. Λάρογλου βγει την πρώτη Κυριακή και έχουμε τον έλεγχο της Βουλής από τον Ερντογάν, δεν προϊονίζεται μια τέτοια εξέλιξη, δεν προϊονίζεται πολιτική σταθερότητα στην Τουρκία. Δεν μπορούμε να πούμε τι θα γίνει, θα περιμένουμε έως την Κυριακή και μετά την Κυριακή και τις επόμενες μέρες θα είμαστε εδώ να κάνουμε τις αναλύσεις. Εξαιρετική σημασία. Υπάρχει μια ομιλία, την άκουσα, για να μην βασιστώ σε μεταφράσεις άλλων, άκουσα τον Σοηλού σε μια προεκλογική ομιλία τι έλεγε και είπε αυτές τις εκλογές δεν αφορούν τα 750.000 τετραγωνικά χιλιόμετρα που έχει η Τουρκία. Εκτείνονται πολύ πιο πέρα. Και έφερε ένα παράδειγμα ότι πήγαν, λέει, τώρα 30 νέοι από τη Βοσνία, δεν θυμάμαι τώρα τον αριθμό ακριβή, ήρθαν, λέει, και παρουσιάστηκαν στο ΑΚΠ και είπαν είμαστε εδώ. Λέει, τι ήρθατε να κάνετε? Να βοηθήσουμε, λέει, τον Ερντογάν. Γιατί? Διότι αυτές οι εκλογές αφορούν και εμάς και τη Βοσνία. Και το έφερε ως παράδειγμα ότι αυτές οι εκλογές αφορούν τον νεοοθωμανικό κόσμο, δηλαδή όλες τις χώρες που έχουν προέλθει από την Οθωμανική Αυτοκρατορία, κυρίως τις μουσουλμανικές κοινότητες που κατοικούν σε αυτές. Άρα το νεοοθωμανικό όραμα σε εισαγωγικά του Ερντογάν είναι ζωντανό, παίζεται και αυτό. Ήταν πραγματικά ανατριχιαστικό αυτό που άκουσα από το Σοηλού και ξέρετε δεν είναι υποκριτικό, γιατί οι πολιτικοί μερικές φορές λένε πράγματα που δεν τα πιστεύουν. Αυτός τα πιστεύει. Γι' αυτό και το λέω ανατριχιαστικό. Τώρα, είχαμε μια άλλη αποκάλυψη. Ο Τσαβούσογλου είπε ότι λέει μας ζήτησαν τους S-400 γιατί γελάω, δεν σας πω. Οι Αμερικανοί μας είπαν να στείλουμε τους S-400 στην Ουκρανία και εμείς είπαμε όχι. Γιατί και εμείς από εδώ είπαμε τι ζητάτε από εμάς? Γιατί δεν ζητάτε από τους Τούρκους το πιο αποτελεσματικό όπλο που είναι S-400 να το δώσουν στην Ουκρανία για να αντιμετωπίσουν τους Ρώσους? Και όντως το ζήτησαν, δεν λέω ότι το έκαναν επειδή το είπαμε, εμείς το είπαμε ίσως και κάθε υπερβολή. Βάσει το ζήτησαν οι Αμερικανοί και οι Τούρκοι είπαν όχι. Τι άλλο είπαν όχι? Πραγματικά αυτό είναι ανατριχιαστικό. Ξέρετε τι είπε ο Τσαβούσογλου? Εμείς δεν πρόκειται να επιβάλλουμε κυρώσεις που επιβάλλουν οι Ηνωμένες Πολιτείες, η Ευρωπαϊκή Ένωση, το ΝΑΤΟ εναντίον της Ρωσίας. Θα επιβάλλουμε μόνο κυρώσεις που θα λάβει ο ΙΕ εναντίον της Ρωσίας. Μόνο αυτές είναι δεσμευτικές για τη χώρα. Από εκεί και μετά, οι κυρώσεις που παίρνουν αυτοί που προανέφερα, λέει ο Τσαβούσογλου, αφορούν αυτούς. Εμείς θα πράξουμε αυτό που επιβάλλει το εθνικό μας συμφέρον. Θέλετε να το ξαναπώ? Εμείς θα επιβάλλουμε αυτό, θα εφαρμόσουμε αυτό που επιβάλλει το εθνικό μας συμφέρον. Για γράψτε μου από κάτω στα σχόλια πόσοι διαφωνείτε με αυτή την άποψη. Εντάξει, Τουρκία είναι, είπαμε, λέμε τα στραβά και τα... Αλλά εδώ πόσοι διαφωνείτε με αυτή τη θέση? Εμείς θα ακολουθήσουμε πολιτική έναντι της Ρωσίας στο θέμα των κυρώσεων, αυτήν που επιβάλλεται από τα εθνικά μας συμφέροντα. Πώς σας φαίνεται αυτό? Η διαπίστωση είναι τραγική για την Ελλάδα. Αλήθεια το λέω. Είναι τραγική. Είδα ότι η Κυπριακή Δημοκρατία σχεδιάζει να δεχθεί φυσικό αέριο, δικό της φυσικό αέριο από το κοίτασμα Αφροδίτη σε 2-2,5 χρόνια. Δηλαδή το 2026 νομίζω θα έχει τη δυνατότητα να χρησιμοποιήσει το δικό της φυσικό αέριο για να αποκτήσει φτηνή ενέργεια που είναι προϋπόθεση για την οικονομική ανάπτυξη της χώρας. Και από εκεί και μετά φυσικά να κάνουν και εξαγωγές αναλόγως με τη συμφωνία που έχουν υπογράψει με την Chevron. Και είδα και κάποια άλλα στοιχεία τα οποία εντάσσονται στον στρατηγικό σχεδιασμό της Κυπριακής Δημοκρατίας για την εκμετάλλευση των δικών της υδρογονανθράκων. Και αναρωτιέμαι, πώς είναι δυνατόν μια χώρα μικρή, όπως είναι η Κυπριακή Δημοκρατία, διαμερισμένη, έτσι, οι μεγάλες δυνάμεις φρόντισαν να έχουν οι Τούρκοι το 40% να κατέχουν οι Τούρκοι. Αυτή η μικρή χώρα, πώς είναι δυνατόν να έχει εθνικό στρατηγικό σχεδιασμό για την εκμετάλλευση των ενεργειακών πόρων και να μην έχει η Ελλάδα? Και να έχουμε να λέμε άλλαντάλλον
Ο Γιώργος Παπανδρέου, τώρα είπαμε δεν μπλεκόμαστε στα εσωτερικά, μέρες που είναι. Ο Παπανδρέου έλεγε δεν υπάρχουν κοιτάσματα. Ο Δένδιας έλεγε στο Bloomberg, εμείς δεν θα γίνουμε, λέει, κόρπος του Μεξικού, δεν θα κάνουμε γεωτρήσεις. Το ίδιο έγινε και ο Μητσοτάκης. Και κάποια στιγμή, δεν ξέρω από πού πήραν το πράσινο φως, άρχισαν να τα αλλάζουν. Και είναι αυτό η εικόνα χώρας, κανονικής χώρας. Συγγνώμη, ούτε οι μπανανίες λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Είναι δυνατόν, προσέξτε, εγώ δεν λέω ότι είναι πανάκια και ότι δεν λέω ότι δεν υπάρχουν ίσως και κάποιες επιπτώσεις, ξέρω εγώ, οικολογικές, τι θέλετε. Αλλά, εν πάση περιπτώσει, η Ελλάδα έπρεπε να έχει μια εθνική στρατηγική. Εκμεταλλευόμαστε τα ενεργειακά αποθέματα για αυτούς τους λόγους. Ή εθνική στρατηγική. Δεν εκμεταλλευόμαστε για αυτούς τους λόγους. Αυτό το μπάχαλο, συγγνώμη για την έκφραση, που υπάρχει μια από εδώ και από τους αριστερούς, από εδώ και από εκεί, αυτό δείχνει ότι η χώρα ούτε καν μπανανία είναι. Είναι ένα μπάχαλο. Εντάξει. Σας έχω πει την άποψή μου. Ότι η Ελλάδα έπρεπε να έχει 12 μίλια, οριοθέτηση με την Κυπριακή Δημοκρατία, αποκλειστική οικονομική ζώνη με όλες τις γειτονικές χώρες. Μπορούμε να το πετύχουμε. Εδώ η Τουρκία έκανε το τουρκολιβικό μνημόνιο και δεν μπορούμε να κάνουμε εμείς με όλες τις χώρες. Αποκλειστική οικονομική ζώνη στη μέση γραμμή με όλες τις χώρες και προστασία του θαλάσσιου πλούτου. Όχι μόνο τα ενεργειακά, κυρίως τα ηχθείρα, αλλά και τις ανεμογείτριες στη θάλασσα. Δεν ξέρω τώρα. Λένε ότι και εκεί υπάρχει θέμα. Δεν ξέρω τι είναι καλό, τι δεν είναι κακό, αλλά και από εκεί μπορεί να έχεις αποτελέσματα. Αυτός είναι ο πλούτος, δεν είναι μόνο τα ενεργειακά. Γιατί δεν υπάρχει λοιπόν μια εθνική στρατηγική γι' αυτό? Έχει η Κύπρος και δεν έχουμε εμείς? Κάτι φταίει λοιπόν. Αν μην πω τώρα για το βασίλειο της Δανημαρκίας. Είδα μία δήλωση που έκανε ή μάλλον συμμετείχε με βίντεο σε μία εκδήλωση για την αμυντική βιομηχανία ο κύριος Χαρδαλιάς. Είπε κάποια πράγματα εκεί. Ακούστε. Κανείς δεν μπορεί να αποκλείσει. Ξέρετε, το επόμενο διάστημα, η κρίση του 1987, η κρίση του Σισμίκ έγινε, ενώ ο Τουργκούτ Οσάλ ήταν σε εγχείρηση ανοιχτής καρδιάς στις ΗΠΑ. Τον είχαν οι Αμερικανοί εκεί γραπωμένο. Η κρίση το 1996 στα Ήμια έγινε όταν η Τουρκία δεν είχε κανονική κυβέρνηση. Η Τανσού Τσιλέρ ήταν υπερισιακή πρωθυπουργός και στην Ελλάδα δεν είχαμε κανονική κυβέρνηση. Ο κύριος Σιμίτης ήταν πρωθυπουργός χωρίς να έχει λάβει ψήφο εμπιστοσύνης. Δεν ήταν πρωθυπουργός δηλαδή. Και τότε κορυφώθηκε η κρίση. Τι θέλω να πω? Επειδή το επόμενο διάστημα δεν ξέρουμε τι θα γίνει με την Ελλάδα. Σίγουρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει με την Τουρκία, γιατί σας είπα τα σενάρια. Και επειδή ξέρουμε τη δηλωμένη πρόθεση Ουάσιγκτον και Βερολίνου να πάμε σε συμβιβασμό. Τι συμβιβασμό δηλαδή? 50 απαιτήσεις έχει η Τουρκία και 0 η Ελλάδα. Τι σημαίνει συμβιβασμός? Πόσα θα χάσει η Ελλάδα από τα 50? Αυτό δεν λέγεται συμβιβασμός. Αυτό λέγεται συνθηκολόγηση. Δηλαδή γίνεται πόλεμος, σε νικάει ο άλλος και συνθηκολογείς, λες εντάξει πάρε αυτά. Και για να γίνει αυτό, για να καθίσουμε στο τραπέζι πρέπει να έχει προηγηθεί μια κρίση. 1976 χώρα, η κρίση του χώρα, το χώρα θυμάστε, ακολούθησε το πρωτόκολλο της Βέρνης, όπου γκριζάραμε όλο το Αιγαίο, έτσι, τότε ξεκίνησε το γκρίζο. Συνεχίζουμε το 1987, η κρίση του Σισμίκ ακολούθησε τον Νταβός, όπου μπήκε το Κυπριακό στο ράφι, το μη πόλεμος, και ξεκίνησε δεχθήκαμε ότι ισχύει το πρωτόκολλο της Βέρνης, και το 1996 έγιναν τα Ήμια, ακολούθησε η Μαδρίτη, όπου η Ελλάδα άκουσον αναγνώρισε στην Τουρκία νόμιμα ζωτικά συμφέροντα στο Αιγαίο. Δηλαδή νομιμοποίησε το κάζους μπέλι στην ουσία. Όλα αυτά έγιναν μετά από κρίσεις. Άρα μπορεί να έχουμε μια κρίση. Και σας ερωτώ, ποιος πρωθυπουργός, όποιος και να είναι, το μεγαλέστερο να τον αναστήσουμε για να το φέρουμε να κάνει τον πρωθυπουργό στην Ελλάδα, όταν έχεις αποθήκες άδειες από πυρομαχικά και όταν δεν έχεις ένα εργοστάσιο να παράγει πυρομαχικά, πώς θα κάνεις πόλεμο? Πώς θα νιώσεις ισχυρός και να πεις όχι ρε, δεν θα υποχωρήσω? Δεν θα υποχωρήσω, άμα θέλετε πάμε σε πόλεμο. Πώς θα πας σε πόλεμο? Όταν έχεις καταστρέψει την αμυντική σου βιομηχανία και όταν τα αποθέματά σου τα έχεις δώσει στους Ουκρανούς. Για συμμαζευτείτε λίγο λοιπόν και να συνειδητοποιήσετε, συγγνώμη τώρα για την έκφραση και τον τόνο, ότι κυβερνάτε μια χώρα
μια ιστορική χώρα και ότι οι κίνδυνοι και τα προβλήματα είναι τεράστια και δίπλα μας. Όχι μακριά, έχουν μπει μέσα στην πόρτα μας. Ποια αμυντική βιομηχανία, κύριε Χαρδαλιά, ποια αμυντική βιομηχανία? Αυτή που διαλύσατε εσείς οι πολιτικοί. Και ξέρετε, με τέτοια δεν βάφονται αυγά. Για να αποκτήσει η Ελλάδα εθνική αμυντική βιομηχανία χρειάζονται κεφάλαια και κανένας ιδιώτης δεν βάλει τα κεφάλαια του. Τα κεφάλαια αυτά πρέπει να προέρθουν από το κράτος. Και μέχρι στιγμής δεν έχει βάλει το κράτος ούτε μια δραχμή, τα δίνει στους ξένους για να αγοράσει οπλικά συστήματα εκεί που υπάρχουν και οι μίζες. Εάν δεν αλλάξετε πολιτική, λοιπόν, ένα εθνικό δόγμα για την ανάπτυξη της εθνικής αμυντικής βιομηχανίας, όλα όσα λέτε θα είναι πομφόλιγες. Θα είναι λόγια και αέρας κοπανιστός. Λοιπόν, αυτά είχαμε να πούμε για απόψε. Καληνύχτα, είμαστε εδώ, δυναμικοί, να υπερασπιζόμαστε την αλήθεια και τα εθνικά μας συμφέροντα. Καληνύχτα, γεια σας.